Κύμα εγκατάλειψης. Τα κουδούνια χτύπησαν. Η αποβίβαση ξεκίνησε. Ο Όφι μας βουλιάζει. Η μόνη ελπίδα, η μόνη σωτηρία, ο λαός του Όφι. Τώρα όσο ποτέ άλλοτε πρέπει να είμαστε ενωμένοι. Λευτεριά στον Όφι μας. Φτάνει πια. Όχι άλλη κοροϊδία. Σας καλούμε όλους στην Πλατεία Ελευθερίας την 3η 23 Σεπτέμβρη στις 9 το βράδυ στη συναυλία υπέρ της ελευθερίας της ομάδας μας. Όποιος αγαπά τον Όφι έχει ευθύνη να είναι εκεί.